αυτά. Πάτε μια γεύση. Αυτές ήταν οι κοπές του Αλμύρα Beach, όπου είχαμε πολύ μεγάλα παιχνίδια. Σήμερα, χθες και σήμερα για την ακρίβεια, έχουμε το τουρνουά του Μπουκαμπάρ εδώ στην Χαλκίδα και σε λίγο θα ξεκινήσει ο μικρός τελικός για να δούμε ποια ομάδα θα κατακτήσει την τρίτη θέση στην διοργάνωση αυτή. Το τουρνουά του ΕΤΕΚΑ Football 2006. Πάμε να δούμε τις ομάδες που θα παίξουν στο μικρό τελικό. Είναι από την Ουρουγουάη ο Μάριο, ο πρώτος παίκτης. Και ο συμπατριώτης του, ο Άλεξ Καστίγιο, ο δεύτερος παίκτης της ομάδας με τις λευκές εμφανίσεις. Μάριο και Καστίγιο, οι οποίοι το πρωί έχασαν πολύ δύσκολα στον πρώτο ημιτελικό. Νέο λάθος. Νέο λάθος από τον Μάριο που δείχνει κάτι να λέει στο συμπαίκτη του. Προφανώς δεν συνοήθηκαν σωστά. Οι δύο Ουρουγουανοί 8-4. Καστίγιο, Μάριο. Καστίγιο θα περάσει με πλασέ, θα σώσει, όχι. Ο Wellington έχει βγάλει αρκετές τέτοιες άμυνες, όμως δεν υπάρχει συνέχεια από το συμπαίκτη του τον Φάμπιο. 9-4. Οι Ουρουγουανοί έχουν το προβάδισμα από την αρχή του σετ. 9-4 προηγούνται στο δεύτερο, έχουν πάρει και το πρώτο με 21-18. Ο Μάριο περνάει, ο Φάμπιο θα βγάλει την άμυνα, όχι πολύ δύσκολη άμυνα για τον Φάμπιο. Πλασέ από τον Μάριο και πάλι ο Wellington δεν θα καταφέρει να βγάλει σωστή άμυνα. Είναι ο 10ος πόντος.